η Κύπρος είναι ένας χώρος γεμάτος μυστικά. Μια τουρκοϊπρία που λεγόταν Ραζιέ δεν εξηγέννησε μόνο εμένα. Η επαφή μου με το δικαστήριο με απόδιωξε. Η μάνα, όπως έλεγε η ίδια μέρα νύχτα, μες στα οριτάλαλα και μες στα παραρά, είχε πάει στη στρατιώτηση στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συνελήφθηκε εχμάλωτος στην Κρήτη. Έφερα την Ευρωβουλή στην Αμόχωστο. Τρίτη έδρα των Ηνωμένων Εθνών θα υπάρχει στη Μεσόγειο. Δουλέψαμε να είναι εδώ. Χρειάζονται δύο οδοφράγματα. Θέλω ως αντάλλαγμα τα ονόματα των χωριών στα κατεχόμενα να μπουν πίσω και στα ελληνικά. Η ομοσπονδοποίηση της Ευρώπης είναι ο μόνος δρόμος για να γίνει ένας ισχυρός πόλος. Εάν η λύση το 2004 δεν μας άρεσκε, δεν πρόκειται να έρθει καλύτερη. Τις μεγάλες αλλαγές τις φέρνεις όταν είσαι ψηλά. Δεν μπορώ να επιτρέψω στον εαυτό μου την σιγήνα σειρμάτου. Ο Άστρα ήταν γνωστόν ότι ήταν σταθμός του Αγγέλ. Αλλά, έλεγαν όλοι. Χαίρετε, σήμερα έχουμε μαζί μας έναν εκλεκτόν προσκεκλημένο, έναν καλεσμένο που μας κάνει την τιμή να βρίσκεται στο Unmute, τον Τάκη τον Χατζηγεωργίου. Ευχαριστώ, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Βουλευτής 2 φορές, τρεις βουλευτής και 2 ευρωβουλευτής, 12 χρόνια διευθυντής στο ραδιοφωνικό σταθμό του Άστρα, νομίζω τα καλύτερα χρόνια του σταθμού του από ό,τι θυμάμαι. Και παρουσιαστής μιας ρηξικελευτής, μιας ριζοσπαστικής εκπομπής στις αρχές της δεκαετίας του 90, ναι. Χωρίς πλαίσια, η οποία εκπομπή ουσιαστικά σε καθιέρωση, έτσι. Οπωσδήποτε, ναι. Ας πω όμως, επειδή εγώ έκανα την εκπομπή, Ναι. την καθιέρωσα και με καθιέρωσε. Ναι. Δεν είναι αμφωτεροβαρές. Ήταν σημείο καμπής και στην Κυπριακή τηλεόραση και στην Κυπριακή δημοσιογραφία, νομίζω, στην εκπομπή. Και είναι και σημείο αναφοράς. Δηλαδή γυρίζουμε πολλές φορές πίσω. Για παράδειγμα, προχτές που έφυγε ο Γιώργος ο Βασιλείου, σκεφτόμουν ότι η εκπομπή σου ήταν... Πήγαινε πακέτο με εκείνη την εποχή, δηλαδή το άνοιγμα που έγινε στην Κύπρο τότε, και το πολιτικό άνοιγμα αλλά και το κοινωνικό άνοιγμα, θα έλεγα ότι ήταν μια άνοιξη μες στην ελληνοκυπριακή κοινότητα και ήσουν μες στο κέντρο της εποχής. Εγώ είμαι ο μόνος Κύπριος που δεν είδα το Χωρίς πλαίσια. Έτσι. Διότι δεν ήμουν ο θεατής του. Άρα δεν είμαι απόλυτα σε θέση να καταλάβω την έκπληξη του θεατή για το τι παρουσιαζόταν, τι ακουγόταν για πρώτη φορά, επειδή εγώ το γνώριζα από πριν και από μέσα. Όμως είμαι σε θέση να αντιληφθώ τον αντίκτυπο που είχε. Πρέπει να σου πω όμως, μου επιτρέψετε να σου μιλώ στον ελληνικό, ότι υπάρχουν εκπομπές που σήμερα σκέφτομαι ότι τότε δεν είχα διαισθανθεί τον αντίκτυπο που θα είχαν μέσα στο σύνολο της κοινωνίας, διότι όπως ελέγχθηκε ευφυώς τελευταία από κάποιον, η Κύπρος είναι ένας χώρος γεμάτος μυστικά. Ναι. Και η εκπομπή έπαιξε ένα μικρό ρόλο σε αυτό, στην αποκάλυψη απίστευτων μυστικών που ενώ τα ήξεραν χιλιάδες, δεν ανοίγει το στόμα του κανένας να το πει. Και νομίζω ότι το γεγονός ότι απετολμήθηκε να λεχθούν πράγματα δημιούργησε αυτό που και εσύ με κάποιον τρόπο να αναφέρεις. Δηλαδή, όταν γίνεται εκπομπή και λέγεται σε εκπομπή ότι ο τάδε είναι δολοφόνος και εκείνη την ώρα είναι πρέσβης της χώρας μας στο εξωτερικό, εκείνη τη στιγμή, νομίζω ότι ο τρόμος που θα πρέπει να προκλήθηκε στις τάξεις των ανθρώπων που μετήχαν του μυστικού, χωρίς να σημαίνει κατά ανάγκη ότι είχαν ευθύνη,
πέραν της ευθύνης του, της σιωπής τους, δεν το είχα απορροφήσει τότε. Ήταν κάποιες σημαντικές εκπομπές, όπως η εκπομπή με τον Σαμάρα. Εκείνον είναι, Θεέ μου, είναι μια τρομερή. Δεν ήταν απλώς μυστικό της Κύπρου, ήταν μυστικό μες στο Χορκός. Ναι. Μες στη χωριό. Ένας άνθρωπος που βρέθηκε μπροστά σε τέτοια τραγική μοίρα, με όλες τις συνέπειες για τα παιδιά του, που είχαν αντιμετώπιση που μπορεί ο καθένας να τα φανταστεί. Δεν θέλω να ανοίξουμε τώρα τι ήταν, αλλά με δύο λόγια μιλούμε για έναν άνθρωπο ο οποίος 18 χρονών, 19 πόσον ήταν, μαζί με συναγωνιστές του και με τον αδερφόν του, κρυμμένοι στον Αχυρώναν, και κάποια στιγμή ο ένας συλλαμβάνεται αυτός, κάτω από βασανιστήρια υποδεικνύει που βρίσκονται οι υπόλοιποι. Μπορεί αυτός ο άνθρωπος να θεωρηθεί προδότης. Να μην μας τύχει. Είναι η τραγική μοίρα που παίζει παιχνίδια σε πολλούς ανθρώπους. Ναι. Και αλλά και η συνέχεια της πορείας του που ήταν πολύ τιμητική για τον ίδιο. Επέστρεψε, είπε, ήρθα για μια σφαίρα. Αλλά και η όλη, στη συνέχεια νομίζω η όλη συμπεριφορά της κοινωνίας. Δεν θα ξεχάσω, να το κλείσω με αυτή τη φράση, τη φράση της κυρίας Δήμητρας Σαμάρα όταν τηλεφώνησα και είπα είμαι ο τάδε, εκπροσωπώ αυτό και θέλω να κάνουμε μια συζήτηση γι' αυτό. Μετά από κάποια μπαύση μου είπε, κύριε Χατζηγεωργίου, περίμενα 33 χρόνια αυτό το τηλεφώνημα. Νομίζω ότι λέει πολλά. Να πιάσουμε τα πράγματα λίγο έτσι, πάμε από πιο πίσω. Ξέρω ότι κατάγεσαι από την επαρχία Μπάφου, από την Ακουρδάλια. Είναι ελληνοκυπριακό χωριό. Ναι. Δεν είχε Τουρκοκυπρίους στο χωριό τούτο. Ναι. Παρ' όλα αυτά, διάβασα η συλλογή των ποιητημάτων την τελευταία ότι η μαμή που σε εξεγέννησε ήταν μια Τουρκοκυπρία που λεγόταν Ραζιέ, δεν εξεγέννησε μόνο εμένα, ίσως όλων των χωριών της εποχής εκείνης. Έχει όμως συναισθηματισμό μέσα από λίγη ιστορία, διότι εγώ μεγάλωσα ακούγοντας τη μάνα μου που μου έλεγε «Γεια μου, θέλω να βρεις του τη γυναίκα, τη Ραζιέ, ήταν πολλά καλή γυναίκα, βοήθησε με». Μα μιλούμε για εποχές το τέλος της νεολιθικής περίοδου. Εντάξει, το σπίτι χωρίς ηλεκτρισμό, χωρίς νερό. Μιλάμε για τη δεκαετία του 50. Στο μέσο της δεκαετίας του 50 προς το 60. Εγώ γεννήθηκα το Δεκέμβρη του 56. Άρα μου έλεγε η μάνα μου ότι βοήθησε με πάρα πολλά αυτή η γυναίκα. Δηλαδή σας έλουσε, διότι ήμουν το 5ο παιδί, άρα έλουσε 5 παιδιά. Μαΐρεψε, με καθάρισε. Τι μπορεί να καθαρίσει σε έναν στάβλος, έτσι, τι είναι το σπίτι χωρίς νερό χωρίς νερό και ρεύμα, τι είναι ένα σπίτι. Όπως το είπα πριν, τέλος της νεολιθικής περίοδου. Εν πάση περιπτώσει, σκεφτόμουν πάντα τη μάνα μου που μου είπε θέλω να βρεις αυτήν τη γυναίκα, αλλά ήρθε το 1963, η Τέρα χάλασε, εισαγωγικά το χάλασε, μια έκφραση που δείχνει την καταστροφή που επήλθε. Ήρθε το 1974, άρα, οπότε δεν μπορούσα να εντοπίσω, δεν υπήρχε επικοινωνία με τα κατεχόμενα. Μια μέρα, να μην τα πολυλογώ, έπεσα πάνω σε έναν Τουρκοκύπριο, το Γιαλτσίν. Και ρωτώντας πώς σε λέω, ήξερε καλά ελληνικά, μου είπε ότι είμαι από την Κρήτου και πρόσθεσε από την Τέρα Νάσιλα, είπε μου. Και η μάνα μου ήταν μαμμού, είπε μου. Ελύθησαν τα πόθηκια μου. Πώς την έλεγα ρε τη μάνα σου, Ραζιέ. Ήταν έναν συναισθηματικό σοκ που δεν μπορεί κανένα να το αντιληφθεί εύκολα αν δεν το ζήσει. Και έτσι έγιναν πολλά καλοί φίλοι με τον Γιαλτσίν και μαθαίνω εκεί ότι η μάνα του πέθανε 36 χρονών. Δηλαδή ίσως κάποιους μήνες ή ένα χρόνο μετά που με εξεγέννησε εμένα από καρκίνο.
Γνώρισα όμως τον πατέρα του, ο οποίος πέθανε εκατονταετής στο Λάρνακα της Λαπίθου. Και έτσι πέρασε αυτή η ιστορία ως ποιητικό έργο, ας πούμε, μέσα σε ένα βιβλίο ποίησης που εξέδωσε. Θα έλεγα ότι έχεις μια ναύρα λογοτέχνη, δηλαδή ο τρόπος που χρησιμοποιείς τη γλώσσα. Η γλώσσα σου είναι, οι εκφράσεις σου και οι λέξεις που χρησιμοποιείς είναι, θα τις έλεγα, ανήκουν έτσι στη ρωμιοσύνη. Μπορεί να φανταστείς όμως με όσα είπαμε για την παιδική μου ηλικία ότι βιβλία δεν είχα. Ναι. Εντάξει. Όμως κάποια στιγμή αρχίσαν να πέφτουν στα χέρια μου, στην εφηβεία μου, κάποια έργα που νομίζω έτσι με καθοδήγησαν. Θα σου πω μόνο το εξής. Μέχρι πριν μερικά χρόνια, μεγαλώνοντας κάποια ταλέντα φεύγουν ή κάποιες ιδιοτροπίες, όταν έβρισκα την καταγωγή μίας λέξης, όχι στο λεξικό, εγώ σκεφτόμουν ότι αυτή είναι η καταγωγή αυτής της λέξης, γέμιζε σάλιον το στόμα μου. Όπως γεμίζει κάποιο όταν πίνει ουίσκι, ας πούμε, μόλις του το φέρεις. Αυτό τι δείχνει, ότι μάλλον είναι κάτι που έρχεται μαζί σου, νομίζω. Ναπλούς. Να κάνει με την πλοήγηση. Νεάπολης. Η Νεάπολης, όπως την Νάπολη. Απ' εκεί. Και αυτό δεν το είχα δει πουθενά, αλλά ακούγουν πολλοί στις ειδήσεις. Στην Ναπλούς είναι πόλεμος. Τόσο ασαφές για κάποιον άλλον κρυμμένο. Και τόσο καθαρό πώς το σκέφτομαι εγώ. Σπουδές σου ήταν στην νομική, έτσι. Αλλά ακολούθως. Τέλειωσα νομική και μετά έκανα δημοσιογραφία στην Αθήνα. Ήταν ιδιωτικές σχολές τότε. Σε ικανοποιούσε και τώρα οι δημοσιογραφικές είναι οι περισσότερες, οι καλές είναι ιδιωτικές στην Αθήνα. Ναι, μπορεί. Δεν σε ικανοποιούσε η νομική. Πήγες νομική από υποχρέωση, πήγες. Όχι, πήγα όπως πήγαιναν τότε όλοι. Πού να πάει, κάναμε αίτηση. Υπήρχαν εξετάσεις για ελληνικό πανεπιστήμιο τότε, όπως υπάρχουν και σήμερα. Τι επιλέγεις, έβαλα 2-3 επιλογές, πέρασες νομική, να δεν πήγαινε νομική. Νομίζω συμβαίνει σε πολλοί κόσμο ακόμα και σήμερα. Πού είναι η κατεύθυνση σου δεν μπορεί να το ξέρει στα 18. Κανείς δεν το ξέρει, εκτός κι αν η οικογένεια έχει αποφασίσει ότι θα γίνει. Σε κάνουμε δικηγόρο. Ναι, που σε μένα δεν ήταν έτσι. Ναι. Εντάξει, όταν έκανα την νομική και ήρθα στην Κύπρο, ναι, έκανα και την άσκηση. Και η επαφή μου με το δικαστήριο με απόδιωξε. Δεν άντεχα αυτήν την εικόνα με τίποτε. Έβρισκα ότι όλη η τοξικότητα της κυπριακής κοινωνίας είναι εκεί. Και την ίδια περίοδο άρχισε μια επαφή με τη δημοσιογραφία, λίγο με την εφημερίδα Αγκήρικας, μετά σαν συνεργάτης Ιστορίκ, μέχρι που η ζωή έσπρωξε. Σε μονιμοποίησαν στο ΡΙΚ σε κάποια φάση? Ήσουν πάντα συνεργάτης? Όχι, μετά τα 5 χρόνια ως συνεργάτης είχε εξετάσεις για θέσεις μονίμων και προσελήφθη ως μόνιμος. Ναι. Δηλαδή ήμουν 10 χρόνια περίπου εκεί, 5 με 5. Οπότε έκαμε στη σχολή τη δημοσιογραφική στην Αθήνα, γιατί έψαχνες μια διέξοδο, να πούμε, να έχεις κάτι. Κυρίως επειδή δεν ένιωθα έτοιμος να επιστρέψω στην Κύπρο μετά που τέλειωσα τις σπουδές. Ο χρόνος βαραίνει την μνήμη. Λοιπόν, μετά που τέλειωσα την νομική έφυγα Γερμανία και μετά Αυστραλία. Έτσι. Έκαμα στη Γερμανία Gastarbeiter, δηλαδή παράνομος μετανάστης. Δούλεψα ως γκαρσόνι, δούλεψα σαν ράφτης γούνας. Εντάξει, όχι πολύ καιρό, μην τα μεγαλοποιήσω τώρα. Αλλά έγιναν. Δούλεψα σε εργοστάσιο να μου σχόλαναν οι εργάτες να το καθαρίσεις. Να το καθαρίσεις. Μετά πήγα στην Αυστραλία, δούλεψα ως βοηθός χτίστη, να μην πω χτίστης. Και μετά επέστρεψα στην Αθήνα και πήγα στην δημοσιογραφία. Κυρίως, όπως είπαμε, δεν αισθανόμουν έτοιμος να επιστρέψω στην Κύπρο. Και ήταν μια καλή διέξοδος η δημοσιογραφική σχολή. Με τα ιδεολογικά, με την αριστερά, από μικρός, υπήρχε καμιά οικογενειακή παράδοση? Η οικογένειά μου ήταν
άνθρωποι του Δημοκρατικού Κέντρου. Ο πατέρας μου που ασχολείται λίγο παραπάνω. Η μάνα, όπως έλεγε η ίδια μέρα νύχτα, μες στα οριτάλα αλλά και μες στα παραρά. Δηλαδή είχαμε κοπάδι με πρόβατα. Είχαμε και το βοσκό μικρός. Ναι, πρέπει να σου πω ότι όταν έκανα το περίφημο χωρίς πλαίσια όπως λέεις, υπήρχα στα Σαββατοκυριακά, πήγαινα και έκανα τον βοσκό στο χορκό. Ναι. Με μεγάλη ικανοποίηση. Είπαμε για για τα πολιτικά, γιατί ο πατέρας σου ήταν στο... Ναι, ήταν του Δημοκρατικού Κέντρου, μακαριακός ας το πούμε, έτσι, καθαρά. Και... Δεν υποστηριχθείς στη ΣΕΟΚΑ, αν θυμάσαι, αλλά... Όχι, ο πατέρας μου είχε πάει στρατιώτης στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Α, ναι. Συνελήφθηκε εχμάλωτος στην Κρήτη, στη μάχη του Γαλατά. Και πήγαινε ως εχμάλωτος στη Γερμανία, όπου είχαμε 4 χρόνια. Στο Sachsenhaus. Ήταν δύσκολο να επιβιώσει. Ναι. Εκεί υπήρχαν άλλοι 2 Κύπροι. Να τους μνημονεύσω. Ο Γιώργος Κωνσταντής και δυστυχώς μου διαφεύγει το όνομα του άλλου φίλου που ήταν εκεί. 3 Κύπροι. Υπήρχαν Πολωνοί, Ιταλοί και δούλευαν στην παραγωγή μπαταριών για αεροπλάνα και για πολεμικής βιομηχανίας. Οπότε όταν επέστρεψε με τόση βάρος εμπειριών, είδε τον κόσμο να σκοτώνεται δίπλα του όλα αυτά, νομίζω ότι αυτό τον κράτησε στο πιο... Κάτι μες στο κέντρο. Ναι, δεν ήθελε να εμπλακεί ξανά σε τέτοια. Ναι. Έχει σημασία να σας πω ότι μου είπε το όνομα του εργοστασίου στο οποίο εργαζόταν, λεγόταν Pertrix και έκαμνε αυτές τις μπαταρίες. Οπότε εγώ έπρεπε να βρω αυτόν τον χώρο τέλος πάντων. Και μία φορά που υπήρχε επίσκεψη κοινοβουλευτική στο Βερολίνο, μετά την πτώση του τείχους του Βερολίνου, την προτεραία σύμπτωση, ήμουν καλεσμένος σε ένα σπίτι φίλου Κύπριου που ήταν παντρεμένος με Γερμανίδα και είπα αύριο θα πάω μπλα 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 Πέρτριξ και μου λέει η Γερμανίδα, η μάνα μου λέει εργαζόταν στο Πέρτριξ και μου έδωσε πλήρη διεύθυνση. Και έτσι όταν πήγα με τη βοήθεια του πρέσβη που ήταν τότε εκεί, πήγαμε και βρήκα τον χώρο του εργοστασίου που συντηρήθηκε, διότι στην Ανατολική Γερμανία συντήρησαν περισσότερο από ότι στη Δυτική τα μνημεία της χιτλερικής εποχής. Να το κλείσουμε λέγοντας σας ότι χρόνια μετά, ενώ ήμουν στην Ευρωβουλή, πήρα ένα μήνυμα ότι γίνεται μία εκδήλωση στον χώρο προς τιμήν των ανθρώπων, των εχμαλώτων που ήταν εκεί κλπ. Και πήγα, ήμουν προσκεκλημένος. Και μπαίνοντας στον χώρο, δεξιά και αριστερά είχαν 2, να τις πω σημαίες, όχι ακριβώς. Λάβαρα, ναι. Και στο έναν ήταν η μορφή μιας γυναίκας και στο άλλο λέω, Παναγία μου αυτά τα μάτια, ας πούμε. Ήταν φωτογραφία του παπά μου, της εποχής εκείνης. Και εκεί ήταν και ο γιος του διοικητή εκείνου του στρατοπέδου. Του Γερμανού. Ναι. Εντάξει, η συζήτηση βέβαιως ήταν πολιτισμένη. Φυσικά. Και υπήρχαν και 2-3 επιζώντες και μερικοί δημοσιογράφοι κλπ. Φανταστική ιστορία. Ναι. Ο πατέρας σου κατάφερε και κατατάχθηκε το 1939 με τον ελληνικό στρατό ή τον αγγλικό. Αγγλικό, στα πολεμίδια. Αγγλικό στρατό, στα πολεμίδια. Ναι. Η Κρήτη πιαθαίνει το 1941, νομίζω, οι Γερμανοί. Ναι. Συλλάβαν τον. Φάνηκε τυχερός να ζήσει. Ναι, νομίζω. Και από τη μάχη και από την εχμαλωσία. Γιατί οι πιθανότητες ήταν λίγες. Ναι. Παρ' όλα αυτά επέστρεψε και έκαμε μια οικογένεια μεγάλη. Ήμασταν 5 αδέρφια, ναι.
Και πήγατε γυμνάσιο στην Πάφο, φαντάζομαι. Στην Πάφο, στο χτήμα. Στο χτήμα, ναι, το έλεγαμε παγιά, σωστά. Στο χτήμα. Τι υπήρχαν. Φαντάζομαι θα μένετε στην Πάφο, φαντάζομαι, έτσι. Ναι, διότι καλέ μου, όταν λέμε τέλος της νεολιθικής περίοδου πρέπει να γίνει κατανοητόν. Δεν υπήρχε λεωφορείο να σε πάρει κάθε μέρα και να σε φέρει. Και μιλούμε για 25 χιλιόμετρα που τότε τα 25 χιλιόμετρα 2 ώρες. Απόσταση. Οπότε ναι, μέναμε στη λεγόμενη Καμαρούα. Στην Καμαρούα. Νοικιάζε σε ένα δωμάτιο που είχε μπόξο, μία βρύση και έξω μία τουαλέτα. Αυτό ήταν. Και τελειώσατε Το δεύτερο γυμνάσιο Μπάφου, όπως. εξατάξια γυμνάσια, ας πούμε, τότε. Ναι. Και ακολουθώς έπιασε ο καθένας στον δρόμο του. Έτσι, τα άντρα σου τα αδέρφια είχαν πάει για σπουδές. Ναι. Όλοι πλην μιας κόρης, η οποία 3 ξαδέρφες μου έφυγαν μαζί με την οικογένεια και πήγαν Αυστραλία και ακολούθησε. Και πήγε μαζί. Αυτός ήταν και ο λόγος που είπα στην αρχή ότι πήγα Είχες Αυστραλία. μια ρίζα στην γιατί Αυστραλία. έπρεπε να πάω να δω την αδερφή μου που έφυγε όταν εγώ ήμουν 10 και ήμουν πλέον 25. Είχα να τη δω 15 χρόνια. Έχει μείνει στην Αυστραλία. Όχι, επέστρεψε. Είναι στο χωριό τώρα, ναι. Είναι στο χωριό. Ναι. Το χωριό το έχουν αναπαλαιωθεί σπίτια. Όλα τα σπίτια σχεδόν έχουν αναπαλαιωθεί. Υπάρχει είναι ένα καινοτάφιο πλέον το χωριό. Δηλαδή από τους 150 κατοίκους έχουμε 8. Είμαστε 8. Όταν πάω και εγώ είμαστε 9. Είναι σε 9. Και όλα τα σπίτια κενά είναι ένα τραύμα τούτο. Ναι. Που ελπίζω όμως, εγώ έφτιαξα το σπίτι το πατρικό. Ελπίζω σιγά σιγά όλα τα παιδιά που κατάγονται από εκεί να έχουν, αν όχι παιδιά, εγγόνια να επιστρέφουν, να μην μπορούν να επιστρέψουν, να επιστρέφουν. Να επιστρέφουν, να επισκέπτονται, να επιστρέφουν. Ξεκινήσα να σε ρωτώ για τις ιδεολογικές σου περιπέτειες, γιατί στην Αθήνα, αρχές του 80, είχες πάρει κάποια από τα κύματα. Σας είπα πριν ότι εμείς η οικογένειά μου ήταν του Δημοκρατικού Κέντρου. Με μια πίστη όπως την ανταλαμβανόμουν εγώ από τη μεριά της οικογένειας υπέρ της κοινωνικής δικαιοσύνης. Έτσι αυτό. Οπότε στην Αθήνα είχα μια επαφή με όλες τις φοιτητικές παρατάξεις του δημοκρατικού τόξου, όπως το έλεγαν τότε, δηλαδή προοδευτική αναγέννηση αγώνα. Έτσι. Δεν είχα ενσωματωθεί κάπου, παρότι είχα ίσως έτσι τυχαία μπορώ να πω και όχι παραπάνω με την προοδευτική. Ως εκεί όμως. Δεν είχα γραφτεί πουθενά, δεν είχα. Ούτε όταν ήμουν πίσω στην Κύπρο και δούλεψα σαν δημοσιογράφος ήμουν ενταγμένος πουθενά, όχι. Ούτε όταν έκανα το χωρίς πλαίσια είχα ενταχθεί σε οποιοδήποτε κομματικό χώρο. Εμένα με έσπρωξε προς το ΑΚΕΛ η ανάγκη να λυθεί το κυπριακό πρόβλημα. Έτσι, κυρίως. Και παράλληλα αυτό που είπα πριν, κοινωνική δικαιοσύνη. Εκείνη την εποχή είχα βεβαίως γνωρίσει και τη γυναίκα μου, της οποίας ο πατέρας ήταν στέλεχος σημαντικών του ΑΚΕΛ. Ζούσαν στο Λονδίνο και ήταν ο διευθυντής της εφημερίδας «Το Βήμα», που μετεξελίχθηκε σε παροικιακή Χαραυγή. Άρα μιλούμε για έναν ιστορικό στέλεχος του κόμματος. Του ΑΚΕΛ Λονδίνου, ας πούμε. Ναι, και επιστρέφοντας, εγώ όταν είχα συναντηθεί με τη γυναίκα μου, είχα και οι γονείς της επιστρέψει. Άρα είχα και πλέον και μια επαφή με ανθρώπους που ήξεραν την ιστορία πλέον του κόμματος. Εκεί αρχίσαν, όχι από τον πεθερό μου, αλλά από άλλα στρώματα, οι βολιδοσκοπήσεις, οι οποίες με οδήγησαν εκεί. Ενταχθήκες αρχικά ως μέρος των νέων δυνάμεων ή ήταν... Όχι. Παρότι υπήρχε αυτή η εντύπωση και αίσθηση και μπορεί να ήταν και πιο κοντά στην πραγματικότητα ότι ήμουν των νέων δυνάμεων, ήμουν ενταγμένος στο ΑΚΕΛ, ναι. Ως μέλος. Ναι. Οπότε υπηρετάς στο ΑΚΕΛ από το... Από το 1996 εξελέγει την πρώτη φορά. Μετά το 2001, το 2006
Το 9 στο μέσο της τρίτης θητείας έγιναν ευρωεκλογές. Έγιναν οι ευρωεκλογές και μετά 9-14 ως το 19. Ναι. Και από ό,τι θυμάμαι για στις πρώτες σου, τις τρεις θητείες δηλαδή που εξελέγηκες ως βουλευτής Λευκωσίας, θυμάμαι ήσουν και ο πρώτος σε ψήφους. Όχι, δεν ήμουν ο πρώτος, αλλά εάν πρώτος ήταν ο αρχηγός του κόμματος και δεύτερος ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος, αλλά δεν χάρηκα ποτέ μου εγώ. Είχες μια μεγάλη δημοτικότητα, η οποία, ας το πούμε σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά. Βλέπω ανθρώπους, ας πούμε, που εκλέγεται βουλευτή και αρκεύει τα πυροτεχνήματα. Ναι. Γίνομαι εξωφρενών. Ναι. Εγώ όταν εκλέγουν με πιάνει παραπάνω μια συγκρατήση, ήρεμα. Το βάρος της ευθύνης. Παρά στο πράγμα, ναι. ας το πούμε. Παρ' όλα αυτά, θυμάμαι ότι είσαι ψηλή δημοτικότητα, η οποία χρησιμοποιήθηκε σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά και για τις ευρωεκλογές. Δηλαδή, επιλέξαν δυνατούς, ας πούμε, παίχτες και επιλέγηκες για το ψηφοδέλτιο και εκλέγηκες δύο φορές. Και από ό,τι θυμάμαι, η δράση σου ήταν πολύ επιτυχημένη. Δηλαδή ήσουν πολλά δραστήριος. Να λέω πράγματα καλά που έκανα και δεν μου πολύ αρέσει. Ναι, αλλά έτσι που έχτισες το προφίλ σου, έτσι που σε χτιμάει η κοινωνία. Νομίζω ότι από τα πιο σημαντικά πράγματα που έκανα είναι άμα να αφήσεις έξω τις ψηφοφορίες που πάντα με ενοχλούσαν. Ακόμα και η κίνηση των χεριών των εκατοντάδων ευρωβουλευτών πάνω κάτω με μια ταχύτητα ανέμου, την έβρισκα ως εικόνα διαβρωτική της δημοκρατίας. Λοιπόν, θεωρώ αρκετά πράγματα, ας πούμε, πήγα 3 φορές στον Διάρπακυρ, εν μέσω μαχών. Όμως έφερα την Ευρωβουλή στην Αμόχωστο. Ναι. Μπορεί σήμερα να βαφκαλίζονται πολύ τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την Κύπρο και τι κάνουν οι ευρωβουλευτές. Εγώ λέω ότι αυτό το πράγμα δεν έγινε εύκολα. Δεν είναι εύκολο. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι κατέθεσα την πρόταση ότι με τη λύση του Κυπριακού χρειαζόμαστε εδώ έναν παγκόσμιο θεσμό βάρους που το όνομα του μόνον να εκπέμπει ασφάλεια. Για την τρίτη έδρα του ΟΗΕ. Και έβαλα την τρίτη έδρα των ΗΠΑ. Μου λένε πολύ, μα δύσκολο, μα δεν γίνεται, μα εδώ δεν λύεται το Κυπριακό. Η απάντηση μου είναι ότι σε μερικές δεκαετίες τρίτη έδρα των Ηνωμένων Εθνών θα υπάρχει στη Μεσόγειο. Ναι. Αν δεν δουλέψουμε εμείς, θα είναι στο Μαρόκο. Μπορεί να είναι στην Ιερουσαλήμ. Μπορεί να είναι στην Κωνσταντινούπολη. Μπορεί να είναι στη Γάζα. Δεν ξέρω. Ναι. Να δουλέψουμε να είναι εδώ. Όλα αυτά φυσικά τριγυρνάνε γύρω από την υπόθεση του Κυπριακού, την αναγκαιότητα να εξομαλυνθεί η κατάσταση, να λυθεί το Κυπριακό, όπως λέμε, σε μια κοινή γλώσσα, που δεν είναι τόσο εύκολο φυσικά, αλλά για να λυθεί το Κυπριακό, από τα χρόνια της εμπειρίας μας, τόσα χρόνια, αγαπητέ Τάκη, δεν θα χρειάζεται να προετοιμαστούμε και γνωσιολογικά και πνευματικά και ψυχικά για να μπορέσουμε να δούμε κάπως διαφορετικά το πρόβλημα. Δηλαδή μιλούμε για μια λύση του Κυπριακού, αλλά ουσιαστικά ήμασταν πάντα ανέτοιμοι. Έγιναν προσπάθειες προς αυτήν την κατεύθυνση και νομίζω ότι υπήρξαν χρονικές περίοδοι που αυτό που λες υπήρχε. Υπήρχε στο βαθμό που ήταν αναγκαίο. Δηλαδή υπήρχε ζεστό κομμάτι του λαού Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων για να δουλέψει αν φέρουμε μια λύση. Δεν τα καταφέραμε με την συμμετοχή του λαού. Δεν αποκλείεται να έρθει χωρίς τη συμμετοχή του λαού. Έτσι είναι. Και μετά ο λαός να δει ότι καλόν ή να δει μου αρέσκει. Αλλά εγώ λέω ότι η λύση, αν έρθει, δεν θα πρέπει να τη δει κανένας, μα δίκαιη σήμερα. Όχι, δεν πρόκειται να έρθει λύση που να είναι δίκαιη στον σημερινό πολίτη της Κύπρου. Έχασε το σπίτι του άλλος. Έχασε τη ζωή του. Έχασε χρόνια της ζωής του.
Ποιος που θα είναι δίκαιη? Μια λύση που δεν του διαπίσω το σπίτι του, τα χρόνια που έχασε της ζωής του, τον πόνο που ετράβησε. Άρα πρέπει να δούμε ότι η λύση πρέπει να είναι δίκαιη για τους μελλοντικούς. Εάν την δεις και σκεφτείς ότι ναι, σε 20 χρόνια αυτοί που θα κατοικούν εδώ να την βρίσκουν καλή. Να είναι μια χώρα σε ειρήνη. Με μελλοντική ματιά. Ναι. Αν μου πεις βλέπω το να έρχεται, σίγουρα μπορώ να σου πω αυτό που λένε όλοι, ότι είναι σκοτάδι μπροστά μας, δεν το βλέπω. Όμως, θα σου πω μόνο το εξής. Ο Γενικός Γραμματέας λύγει η θητεία του τώρα. Για χάτ, για πατ. Η κυρία Ολκίν ενδιαφέρεται να είναι η επόμενη Γενική Γραμματέας. Τώρα μου πεις αρκούν αυτά. Πιστεύω ότι αυτοί οι δυο στην επόμενη όποτε θα γίνει ουσιαστική διαπραγμάτευση θα είναι πιο παρόντες. Νομίζω ότι θα βάλουν διλήμματα στην επόμενη έναρξη ουσιαστικών διαπραγματεύσεων. Αν επιτευχθεί και ξεκινήσουν τέτοιες. Και τότε εδώ θα είμαστε να τα ξανακουβεντιάζουμε. Η ιστορικότητα του προβλήματος έχει να παίξει ρόλο ως προς τις αντιλήψεις του κόσμου για τη λύση. Πάντα βέβαια, βεβαίως έχει, έχει το βάρος της ιστορίας, τούτο που έλεγαμε πριν, είναι δίκαιη, είναι καλή. Ναι, αλλά δηλαδή ο κόσμος για να εκτιμήσει μια προσπάθεια ειρήνευσης, μια προσπάθεια συνεννόησης, δεν θα πρέπει να δει και λίγο διαφορετικά την ιστορικότητα του προβλήματος, δηλαδή γιατί στην ελληνική πλευρά τουλάχιστον η κυρίαρχη αντίληψη είναι ότι είμαστε τα μεγάλα θύματα. Πόσο ισχύει αυτό? Γιατί αν πάει με την άποψη ότι είσαι το μεγάλο θύμα, είναι δύσκολο να συμβιβαστείς. Ναι, είπα πριν, το εννοούσα, ότι η εποχή που η λύση είχε συμμέτοχον, αν όχι των λαών, μεγάλες μάζες του λαού, νομίζω έχει περάσει. Τώρα νομίζω ότι αν επέλθει κάτι θα έρθει ως αναγκαιότητα της περιοχής, των μεγάλων δυνάμεων, του Κουτέρες κλπ. Και εκεί οι μεν τουρκοκύπροι θα το λένε συνομοσπονδία, από εδώ να λένε και νομοσπονδία. Θα έχουμε ένα άπειρο χρόνο να το συζητούμε αυτό. Για να δούμε τη φύση. Αλλά για να είμαι πιο σαφής πάνω στο ερώτημα σου, η επαναπροσέγγιση έκαμε τη δουλειά της. Ο Τσιαμέν μπορεί να πάει. Τώρα η επαναπροσέγγιση θα έρθει με τη λύση. Η λύση θα φέρει επαναπροσέγγιση. Η επαναπροσέγγιση δεν τα κατάφερε να φέρει λύση. Για οποιουσδήποτε λόγους. Τα εμπόδια που μπήκαν και από κόμματα και από παράγοντες και από πατριώτες, ό,τι θέλεις. Αλλά δεν επιτάχθη λύση. Επιτεύχθηκε μεγάλη ζήμωση σε μεγάλο μέρος του πληθυσμού. Αλλά δεν ήρθε λύση. Ναι. Τώρα πιστεύω ότι προσέγγιση και όχι επαναπροσέγγιση, προσέγγιση θα έρθει από την αναποδή. Αν έρθει λύση τότε θα έρθει και προσέγγιση. Συζητούν τώρα για οδοφράγματα, έτσι, και δεν καταλήγουμε. Μα αφού ο στόχος είναι η λύση και αν επέρθει λύση δεν θα έχει καθόλου οδοφράγματα, είναι που κολλάς πας στα οδοφράγματα. Άρα μες στο μυαλό ίσως και των δύο πλευρών δεν είναι ότι είναι να έρθει η λύση. Και σου λέει να μου μείνουν τα οδοφράγματα. Κύριε, αφού πας για λύση και θέλεις να λυθεί μες στο επόμενο εξάμηνο, δεν μπορεί τι μουρμουράς, ας πούμε. Άνοιξε το, τελειώνουμε. Αλλά να σου πω κάτι, γιατί οδόφραγμα είναι αντιοδοφράγματος? Δηλαδή έχω πρόταση, γι' αυτό θα το πω. Επειδή λέει ο άλλος θέλω δύο οδοφράγματα, να ανοίξει η λουρουτζίνα, να ανοίξει. Και εσύ λέει να ανοίξουν τα κότσινα και τουμπαρίσκεις εκεί. Λοιπόν, χρειάζονται δύο οδοφράγματα, μάλιστα. Θέλω ως αντάλλαγμα τα ονόματα των χωριών στα κατεχόμενα να μπουν πίσω και στα ελληνικά. Η γλώσσα είναι πατρίδα. Ναι. Η γλώσσα είναι η συνείδηση, είναι η κατοικία της ψυχής μας. Όταν πηγαίνεις στην Κολομβία, καταλαβαίνεις ότι είσαι σε ξένη χώρα, διότι θωρείς άλλα γράμματα, ρε παιδί μου. Όταν πας στα κατεχόμενα το ίδιο βλέπεις. Ναι. Δεν είναι η Κύπρος, αφού δεν ξέρω που βρίσκομαι.
η επιστροφή των ονομάτων είναι επιστροφή μέρους της συνείδησης μας. Το ίστο με διπλές ονομασίες. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ποτέ δεν ετέθηκε. Το είπα εκατοντάδες φορές, έχω κουραστεί να το λέω. Αρθρογράφησα, έστειλα γράμματα στον πρόεδρο και στον προηγούμενο και στο σημερινό, έστειλα στα κόμματα, είπα τα στο ΑΚΕΛ, είπα τα στην τηλεόραση, το λέω στο φίλο μου Στέλιο. Δεν βρίσκεται έναν επίσημο όργανο της Κύπρου, διότι εγώ δεν έχω μοχλόν, έτσι, να πει ότι βάζω επιτάπητο σε αυτήν την ανάγκη. Η σημαία. Τι στο καλό με συγχωρείς αναβοσβήνει και το πράγμα μέρα νύχτα. Ναι. Ευχαριστώ, πέταξε τώρα το ευλογημένο. Και γράφει που κάτω είμαι περήφανος που είμαι Τούρκος. Χαίρομαι πολύ. Ναι. Είμαι και εγώ, πρέπει να σου κοτσάρω και εγώ δηλαδή. Και ξέρεις ποιο είναι το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι οι Τουρκοκύπροι τουλάχιστον είναι η προοδευτική κοινότητα η οποία είναι πλειοψηφική. Φάνηκε τουλάχιστον ότι συντηρούν τον προοδευτισμό τους Ναι, κάτω από. διαφωνεί με τις τακτικές. Δηλαδή ο Τουρκοκύπριος θα σου πει τη λύση. Και να σου την πει, ξέρω εγώ, ακτοκάνω όπως είναι τώρα. Ναι. Θα σου πει το βαρώσει. Και ο Τουρκοκύπριος ο προοδευτικός και εκείνος θέλει να κατέβει η σημαία από τον πενταδάχτυλο. Έχουν να κάνουν και με έναν στρατόν κατοχής. Σωστό και αυτό. Έχουν να κάνουν με μια ιδιαίτερη κατάσταση και πολλές φορές που σκέφτομαι μετά και ότι την κατοχή δεν είναι εμείς που τη βιώνουμε τόσο Ναι. όσο είναι εκείνη, έτσι. Σωστό. Οπότε το Κυπριακό παραμένει εδώ έτσι μια πληγή ανοιχτή. Όπως είπες και εσύ, ήταν ο κινητήριος μοχλός που σε έβαλε μες στην πολιτική. Αλλά τελικά είδαμε όλες μας τις προσπαθίες να αποτυχάνουν. Θυμάμαι ότι νομίζω ήσουν και το μόνο μέρος της Κεντρικής Επιτροπής του ΑΚΕΛ τότε που διαφώνησες ανοιχτά με την επιλογή Τάσου Παπαδοπούλου. Ναι. Και αργότερα ακολούθησες και η ίδια πορεία περίπου με λίγους περισσότερους δίπλα σου και στην επιλογή του ΑΚΕΛ. Ενάντια στην επιλογή του ΑΚΕΛ για το όχι. Ήσασταν λίγοι περισσότεροι όμως εκεί. Εννοείς στην επιλογή του όχι. Ενάντια στην επιλογή του όχι. Ναι, υπήρχε ένας αριθμός. Ναι. Σωστά, ναι. Αλλά στο επιλογή του Τάσου Παπαδοπούλου ήσουν μόνος. Ναι. Τι να κάνω. Ενώ ήσουν και διευθυντής του Άστρα. Υπό κανονικές συνθήκες. Θα εκάμπτε τον κανένας πιο εύκολα. Ναι, θα παραδίδες τους εισαγωγικά, αλλά κράτησες και με χαρακτήρα και μετά δικαιώθηκες. Δεν το κάνω. Εντάξει, μένουν αυτά τα πράγματα έτσι. Μένουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, έχεις δικαιωθεί ουσιαστικά από τις επιλογές σου και από τις φορές που έχεις πει τα δικά σου τα όχι απέναντι στη γραμμή. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι ο κάθε άνθρωπος φέρνει μαζί του ένα χαρακτήρα, έτσι. Και πολλές φορές άφησα κατά μέρος αυτόν που ονόμασα χαρακτήρα για λόγους υπέρτερου συμφέροντος. Αλλά αυτό πράγμα με στενοχωρούσε, με πλήγωνε. Δηλαδή το να μην είσαι συμμέτοχος ουσιαστικός των αποφάσεων. Του τι θα κάνουμε εδώ ή τι θα κάνουμε. Όμως, εντάξει, παρήρθαν τα χρόνια, δεν έχω κανένα λόγο σήμερα να αναξέω, ας πούμε, μια πληγή η οποία κυρίως εμένα είναι που πόνεσε, όχι τον άλλον που εγώ ακολούθησα. Τολμώ όμως να σου πω, γιατί να μην το πω αυτό, ότι στην Ευρωβουλή για να ακουστείς, ας πω τι είπε ο φίλος μου ο Κασουλίδης, το λέω φίλον γιατί είναι, ναι. Ήμουν μόλις 6 μήνες στην Ευρωβουλή και σε συνέντευξη του, χωρίς να είμαι εγώ παρόν, είπε ότι ο Τάκης είναι μόνο 5-6 μήνες εκεί, αλλά φανερή η παρουσία του. Ήξερα να χτυπώ τις πόρτες ξένων παραγόντων, αρχηγών πολιτικών κομμάτων που δεν ήταν δικοί μας, που και κρατούσα μια επαφή για να υπάρχει δυνατότητα να περάσεις απόψεις, διότι εκπροσωπείς μικρό κράτος και μικρή κοινοβουλευτική ομάδα. Η ομάδα της αριστεράς είναι
ίσως οι μικρότεροι ή οι μικρότεροι μέσα στο κοινοβούλιο. Δηλαδή με το να πάει εκεί να είσαι ένας τύπος που απλώς επαναλαμβάνει τις θέσεις του και αναμυρικάζει τις θέσεις του ή κάνει επαναστατική γυμναστική, δεν είναι του χαρακτήρα μου. Είχα τούτη την επαφή. Από εκεί και μπρος, επαναλαμβάνω, από μικρή χώρα και από μικρή πολιτική ομάδα χρειάζεσαι και χρόνον. Και νομίζω, θα το πω αυτό, ότι εγώ αν είχα τρίτη θητεία θα μπορούσα να κάνω το έργο που αναμένει σήμερα ένας Κύπριος, οποιοδήποτε κόμματος, χωρίς να παραγνωρίζω αυτό που και πάλι είπα έγκαιρα, ότι ο ρόλος του Ευρωβουλευτή είναι επικουρικός της πολιτικής δράσης για το τι γίνεται στην Κύπρο σήμερα. Δεν είναι, τι νομίζεις ότι θα κάνεις, εκτός και αν πάρεις αξίωμα εκεί. Δηλαδή προεδρεύεις επιτροπής, είσαι ραπορτέρ μεγάλου θέματος, πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, αντιπρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου. Δεν γίνονται τώρα τα πράγματα επειδή έχεις 5 ή 10 χρόνια και είσαι την Κυπρούλα. Θέλεις χρόνο. Ίσως αν ήσουν σε μεγαλύτερο ευρωπαϊκό κόμμα, στους σοσιαλδημοκράτες ας πούμε. Ο καθένας μπορεί να σκεφτεί ό,τι θέλει εδώ. Νομίζω φανερά. Θα μπορούσε να βοηθήσει περισσότερο. Επικουρικός ο ρόλος του Ευρωβουλευτή μεν, σημαντικός δε. Ναι. Σημαντικός, να σας πω, είναι σημαντικός επειδή εδώ στην Κύπρο ακούμε τι είπε ο Κύπριος Ευρωβουλευτής, το οποίο έρχεται πουλάτο στην Κύπρο. Ναι. Μπορεί και κάτω αμένα ακούστηκε καθόλου. Δηλαδή βρήκα έναν Κύπριο κάποτε στο αεροδρόμιο και μου είπε ο τάδε Ευρωβουλευτής, δεν έχει σημασία που είναι όνομα, έστειλε μου λέει γράμμα σε όλους τους Ευρωβουλευτές, τους 750 και λέει τους για την Κύπρο. Και του λέω όταν πάρει μίαν απάντηση, μίαν από τους 750, μίαν, έλα πέ μου το. Μάλιστα. Δηλαδή, δεν ευκαινίζει τίποτε με το να λες κουβέντες οι οποίες ακούγονται απλώς στην Κύπρο ή στη χώρα του ο καθένας. Αλλά εντάξει, γίνεται για μεγαλύτερο ζήτημα. Πού πάει η Ευρωπαϊκή Ένωση σήμερα? Θα ερχόμουν σε αυτό, να κάνουμε μια αξιολόγηση της κατάστασης σήμερα. Υπάρχει φυσικά η μεγάλη τάση προς αποσύνθεση, η οποία εκφράζεται από εθνικά παύλα, εθνικιστικά κόμματα σε όλη την Ευρώπη. Και φυσικά η αποσύνθεση της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι και κρυφόν ή φανερός ζητούμενο και στη διοίκηση Τραμπ τώρα και φυσικά στη Ρωσία, διαχρονικά θα έλεγα. Οπότε υπάρχει αυτή η τάση για αποσύνθεση, υπάρχει και μια τάση, άλλη μεγάλη τάση έτσι, για συγκράτηση, μια κάπως έτσι μεσοβέζικη πολιτική που ασκείται από τα δύο τα μεγάλα τα κομμάτια ευρωπαϊκά, που ουσιαστικά είναι μια στάση αμηχανίας. Και υπάρχει και μια μικρότερη που μιλά για ομοσπονδοποίηση της Ευρώπης. Το είπε και ο Τράγκη ξανά μόλις προχτές, κοιτάζοντας το θέμα Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να αποφασίσει κανένας από ποια πλευρά το κοιτάζει. Από την πλευρά του θέλω να καταρρεύσει αυτό το πράγμα ή θέλω να το συσταρίσουμε όσο γίνεται, διότι μας συμφέρει. Ευφυώς ελέγχθη από κάποιον το εξής, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα όχημα, ένα αυτοκίνητο που ανεβαίνει του ανήφορον, ο οδηγός είναι Γάλλος. Ο Γερμανός βάλει την μπενζίνα. Ο Ιταλός κρατεί τα στόπερ. Ίνταλος λέει να προχωρήσει το πράγμα. Όμως λέει παρόλα αυτά το αυτοκίνητο ανεβαίνει. Μάλιστα. Σήμερα υπάρχει δικαιολογημένα μια κατακραυγή και από την ψυχή τη δική μου για τη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ανήθικη απέναντι στο τι έκαμε το Ισραήλ στη Γάζα. Αμοραλιστική στάση χωρίς να βασίζεται σε κανένα θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα ή στον καταστατικό χάρτη είτε των ΗΠΑ είτε του τρόπου λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και είναι τραύμα αυτό που θα κουβαλά. Την οποία αυτή τη στάση την πληρώνει τώρα με την επίθεση που δέχεται από το Τραμπ ουσιαστικά.
Όχι μόνο για αυτόν τον λόγο. Ο Τραμπ είναι άλλο ανέκδοτο κεφάλαιο, αλλά διαρωτούμε, ο Καναδός Πρωθυπουργός βγήκε προχτές και είπε το σταθερό λόγο ότι ελάτε εδώ να συνασπιστούμε μερικοί που δεν είμαστε οι πολύ μεγάλες δυνάμεις, αλλά είμαστε σημαντικοί. Ποιος εμπίε? Τι ακούσαμε μετά? Δηλαδή, φοβούμαι μείνει μόνος του, ας πούμε. Στο τέλος θα του πει εκείνου θέλω και τον Καναδά, όπως το είπε προηγουμένως. Ή δεν βλέπουν ότι όλα έχουν μια ημερομηνία λήξης, όπως και ο Τραμπ. Βγάλει η θητεία του, θα είναι βγάλει, αλλά και αν την βγάλει, μιλούμε για ακόμα 3,5 χρόνια. Τι έγινε, γιατί κάτι μου λείπει μια πληροφόρηση που επιβάλλει αυτήν τη σιωπή, την υποταγή. Αυτό θα έλεγα, ναι, αυτή η υποταγή από πού προέρχεται? Δηλαδή, προέρχεται από το ότι πιστεύουν ότι χωρίς την αμερικάνικη ομπρέλα ασφάλειας θα τους πιάσει η Ρωσία. Κατά την άποψή μου είναι λανθασμένη προσέγγιση. Είναι λανθασμένη, να μην πω αρρωστημένη η προσέγγιση της κυρίας Κάγια Κάλλας, που όλον της το συναίσθημα διοχετεύεται στην πολιτική της δράση, επειδή η χώρα της είχε ζήσει την εποχή της Σοβιετίας. Αλλά δεν μπορείς να αφήνεις το συναίσθημα να καθοδηγεί την πολιτική σου γραμμή. Φοβούνται λοιπόν ότι κάτι θα τους κάνει η Ρωσία και αρχίσαν να υποτάσσονται στον Τραμπ για να κερδίσουν χρόνο να κάνουν τις δικές τους αμυντικές βιομηχανίες, που ταυτόχρονα οι αμυντικές βιομηχανίες που θέλουν να κάνουν ουσιαστικά θα στηρίξουν τις οικονομίες τους, δηλαδή θέλουν αναζωογόνηση των οικονομιών μέσα από τις πολεμικές βιομηχανίες, και είμαστε εδώ. Αλλά είναι φυσικά και ο πόλεμος στην Ουκρανία που προκαλεί τα συναισθήματα και τις φοβίες. Ναι, σωστό, αλλά εγώ είμαι της άποψης ότι έγκαιρα η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να βρει τρόπο συνεννόησης με τη Ρωσία σε μια ομπρέλα ευρωπαϊκής σταθερότητας, ας το πούμε. Δηλαδή, αν εμπαίνα σε έναν διάλογο ειλικρινή, πες ότι ο άλλος δεν είναι ειλικρινής. Εάν μπει σε έναν διάλογο με ειλικρίνεια και ο άλλος δεν είναι ειλικρινής, νομαξί δεν είσαι και αμεληταία ποσότητα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι 27 κράτη. Όσον και να μην είναι ειλικρινής ο άλλος, εάν εσύ είσαι, το ελάχιστο που έχεις να κερδίσεις είναι χρόνο. Θεωρείς ότι έπρεπε να κάνει περισσότερη Ευρωπαϊκή Ένωση ή να χειριστεί διαφορετικά την κατάσταση πριν ξεσπάσει ο πόλεμος? Από τη στιγμή που η Ρωσία εισέβαλε, δεν βλέπω ότι υπήρχαν πολλές επιλογές. Έπρεπε να στηρίξουν τον αμυνόμενο. Αλλά πριν υπήρχε πολύς χρόνος για να δουν και τι έρχεται, διότι το τι ερχόταν στην Ουκρανία υπήρχαν πολλές συζητήσεις για το αν ήταν πραξικόπημα όταν διώχτηκε ο προηγούμενος πρόεδρος του κράτους, για το τι ήθελαν κάποιοι στην Αμερική, κάποιοι δεν το ήθελαν. Ο Κίζινγκερ έχει μελέτη που έλεγε ότι δεν πρέπει η Ουκρανία να μπει στο ΝΑΤΟ. Μα θα έμπαινε? Επίσης και εδώ υπάρχει μια συζήτηση. Γι' αυτό λέω ότι έπρεπε να αναπτύσσεται μια συζήτηση για αυτά τα θέματα ευρύτερα συνεργασίας Ρωσίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ήταν ωφέλιμο τούτον, αλλά από τη στιγμή που μπήκαν 10 καινούργια κράτη-μέλη μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, προερχόμενα από ανατολικά κράτη, μπήκε μέσα η σφήνα της ανησυχίας για τη Ρωσία. Ναι, διότι μπορεί να είναι, όπως για μας είναι δικαιολογημένη η ανησυχία από την Τουρκία. Ναι. Για εκείνους εγώ λέω ναι, δικαιολογημένα, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να αναπτύξει αυτή την επαφή. Πιάσεις τις βαλτικές χώρες, να πιάσεις Και Βουλγαρία και Ρουμανία και Τσεχία. Εντάξει, Βουλγαρία, ναι, αλλά Τσεχία, με την εισβολή, η Ουγγαρία. Είμαστε σε ένα σημείο όπου βρίσκεται σε σταυροδρόμια η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να διαλέξει βασικά, όπως είπες εσύ, πώς θα σου λουποθεί, πώς να αναζωογονηθεί, πώς θα ενδυναμωθεί και πώς θα ανεξαρτητοποιηθεί κιόλας. Η ομοσπονδοποίηση της Ευρώπης είναι ο μόνος δρόμος για να γίνει ένας ισχυρός πόλος. Είναι εφικτό αυτό το πράγμα?
αυτή τη στιγμή δεν το βλέπω ότι είναι. Υπάρχουν αντίρροπες, υπάρχουν δυνάμεις που έχουν πολύ δυναμική υπέρ της διάλυσης της παρά της ομοσπονδοποίησης. Δεν ξέρω αν κάποια στιγμή κάποια κράτη πούν ότι εμείς ομοσπονδοποιούμεθα, παραμένοντας η Ευρωπαϊκή Ένωση ως περίγυρος τα κράτη-μέλη που δεν θα είναι μέλη της Ομοσπονδίας, όπως έγινε με το ευρώ. Εντάξει. Αυτό νομίζω το σκέφτονται. Όχι νομίζω, έχω καμιά αμφιβολία. Καμιά αμφιβολία. Οπότε ξαφνικά κάποιος. Μπορούν να ενωθούν 2-3 χώρες. Θα βρεθώ απ' έξω από αυτό το πράγμα. Θέλω και εγώ να είμαι μέρος της Ομοσπονδίας. Βλέπεις αυτή την αστάθεια και με το γεγονός με το ευρώ ότι δεν το υιοθέτησαν όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βλέπεις αυτή την δυσπιστία, το οποίο είναι τη μέγιστη έκφραση του με τον Brexit. Το οποίο πλήγωσε την Ευρώπη, έτσι. Πολύ. Νομίζω ότι δεν το περίμεναν, αλλά νομίζω δεν το περίμενε ούτε ο Κάμερον. Ναι, που το ναι. Ήταν περίπου όπως το Τσίπρα αντιφάση. Ελπίζοντας να περάσει το όχι. Και ο Τσίπρας έτσι έκαμε το 2015. Δεν είμαι σίγουρος. Ο Τσίπρας μπορεί να ήλπιζε να περάσει το όχι με 55,5 κάπου για μένα να είναι πιο εύκολη η διαφυγή. Θεωρώ ότι επίσης ήταν και ο τρόπος της ψηφοφορίας άδικος τότε, διότι λειτουργήσαν οι Βρετανικοί ψήφοι ως ένας άνθρωπος μία ψήφος, το οποίο θεωρώ ότι σε ομόσπονδου τύπου κράτη αυτό δεν είναι δίκαιο. Δηλαδή πήραν παραμάζωμα τους Σκοτσέζους οι αγγλικές ψήφοι, πήραν παραμάζωμα τους Βορειοϊρλανδούς, επειδή είναι λίγοι, ενώ έπρεπε να μετρήσουν νομίζω οι πλειοψηφίες των κοινοτήτων. Μα αν θέλεις παραπάνω δημοκρατία, θα σου πω ότι ο πρόεδρος της Αμερικής δεν πρέπει να εκλέγεται μόνο από τους Αμερικάνους. Από τη στιγμή που ό,τι αποφασίσεις επηρεάζει τον κόσμο όλο, από ποιος που εκλέγεις μόνο από τους Αμερικάνους. Αλλά τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν είμαστε ακόμα. Τι είναι αυτό το πράγμα με τον Τραμπ, πώς το αξιολογείς? Δηλαδή ο Τραμπ θέλει. Είναι σε αμηχανία, είναι οι κοινωνίες. Θέλει ψυχολογική ανάλυση το πράγμα. Είναι και δουλειά μου. Αλλά. Πολιτικά ανάλυση δεν ταιριάζει. Ότι έχει έναν τραύμα ο άνθρωπος. Έτσι νομίζω. Έχει έναν αρκισισμό αδικαιολόγητον. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος απέτυχε σε όλες τις επιχειρηματικές του προσπάθειες. Ο οποίος κατάφερε πουλήσει τον εαυτόν του όπως τον επούλησε, ότι είναι ο deal maker, ας πούμε. Δείχνει όμως και το επίπεδο της παιδείας στην Αμερική, μια χώρα που παράγει τόση υψηλή τεχνολογία και τόσο σπουδαίους επιστήμονες. Στα πανεπιστήμια σοβαρά. Είναι συγκεντρωμένο αυτό το πράγμα σε μια ομάδα ανθρώπων. Δεν διαχέεται η παιδεία. Ναι, μήπως όμως αυτό το φαινόμενο δεν το ζουν όλες οι κοινωνίες πλέον? Δηλαδή. Αλλά εκεί ο αντίκτυπος είναι μεγαλύτερος. Ναι. Μπορεί να το ζουν κι άλλοι, ίσως και εμείς εδώ στην Κύπρο. Γιατί το βλέπω και εδώ, το βλέπω και στην Κύπρο γενικότερα, να δημιουργήθηκε ένα χάσμα μεταξύ των ανθρώπων που μπορούν και μελετούν, κάνουν τον που λέμε το methathinking, με τη μεταγνώση, με τη μετασκέψη, και των ανθρώπων που είναι αποκλεισμένοι. Δηλαδή σκεφτόμουν το φαινόμενο, ας πούμε, των αποπολιτικοποιημένων νέων που έχουν δώσει μια όθηση σε υποψηφιότητες όπως του Φιδιά του Παναγιώτου και κόμματα και σχηματισμούς τέτοιους, ότι είναι κόσμος που με κάποιον τρόπο έχει αποκλειστεί και γυρεύει κάποιον τρόπο να παίζει ρόλο εδώ και το παλιότερα, για να ενημερωθεί κάποιος, αν είναι το ράδιο του στο ΡΙΚ, να ακούσει τις ειδήσεις. Πρέπει να διαβάσει εφημερίδα. Μετά ήταν η εφημερίδα ταυτόχρονα με κάποιες. Μετά ήταν η τηλεοπτική σταθμή, η ραδιοφωνική σταθμή. Μετά μετακινηθήκαμε στα sites των εφημερίδων. Σήμερα δεν είναι ούτε αυτό. Η πηγή της πληροφόρησης σήμερα, ακόμα και για μένα ή και για σένα, είναι τα μικρά βιντεάκια. Οπότε είναι πιο εύπεπτον. Με μου βάλεις να διαβάσω, λέει, πάρ' μου να ακούσω. Πάρ' μου τι λέει, μην μου βάλεις να διαβάσω τι λέει. Μην μου δείξεις ούτε βιντεάκι πάνω από 20 δευτερόλεπτα. Η γρήγορη μετακίνηση της πληροφορίας, που στο τέλος δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι είναι μια πληροφορία επιβεβαιωμένη,
οδήγησε σε μια, να το πω έτσι, αγραμματοσύνη, η οποία είναι επικίνδυνη, αλλά θα το ζήσουμε. Θα το περάσουμε και αυτό, έτσι. Καλά, λέει τα κόμματα δεν τα που κάμα. Που το λες συχνά πολύ αυτού του τύπου υποψήφοι. Και λέω εγώ, μα ο αγώνας της ανθρωπότητας να απαλλαγεί από την οικονομική σκλαβιά μπορεί να αριθμεί 5.000 χρόνια. Μπορεί και 10. Εντάξει, μπορεί να έχεις δίκιο στο ότι όφιλε το κόμμα να κάνει και αυτό ή να κάνει και το άλλο ή το τάδε κόμμα δεν έκαμε το. Σύμφωνοι. Ίσως να είμαι και μέσα στους πρώτους που τα είπα όσα μπορεί να σκεφτεί κανείς. Αλλά δεν μπορείς να αγνοείς την ιστορία των δράσεων της ανθρωπότητας, λέω, είναι των κομμάτων, για να απαλλαγεί από τούτα τα κακά. Και δεν μπορεί έτσι τόσο εύκολα, να μου κάνει οι άλλοι, άρα τρέχω ξοπίσω από κάποιον που λέει δεν ξέρω αλλά να μάθω. Ναι. Θα μάθεις πας στη ράση μου όμως. Δεν ξέρω τη θέση του Κυπριακού. Δεν ξέρω τι θέση πας στην οικονομία. Το έχω θέση σημαίνει είμαι συγκεκριμένος. Και όχι μόνο στο τι επιδιώκω, αλλά και πώς το επιδιώκω. Από την άλλη, προχθές όταν ζορίστηκε λίγο, τα έβαλε με την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί δεν υποστηρίζει την Κύπρο στο δικό της το ζήτημα με την Τουρκία. Δηλαδή, επίεν για μένα πουλήσει λίγο των κλασικών, ας πούμε. Θα σας πω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο και αν λένε όταν έρθουν στην Κύπρο και είδαν το οδόφραγμα και κλάψαν και κάμαν, το Κυπριακό δεν είναι στην ατζέντα τους. Ναι. Στην ατζέντα της Ευρωπαϊκής μπήκαν όταν ήρθαν οι ευρωβουλευτές στην Αμόχωστο. Και εκεί ειδοποίησα τους πάντες να κρατήσουμε επαφή με αυτούς τους 15 ευρωβουλευτές που ήρθαν, να δοθεί συνέχεια, να μιλούν στα κόμματα τους. Δεν μπορεί συνέχεια να τα κάνει ένας άνθρωπος αυτά τα πράγματα. Χάθηκε το momentum, Gino. η στιγμή. Τώρα είναι εύκολο να λες η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να κάνει αυτό, δεν θα το κάνει, διότι εκείνοι πιστεύουν ότι την ώρα που έπρεπε να κάνουμε, έκαναμε το. Ναι. Και εσύ δεν ακολούθησες. Αυτή είναι η πεποίθησή τους. Και εμείς στην Κύπρο εξακολουθούμε να πουλούμε. Για το 2004 αναφέρεσαι, έτσι. Ναι, και το 2017. Και το 2017. Αλλά κυρίως το 2004 ήταν. Το χειροπιαστό ήταν μπροστά μας. Ναι. Και αφού πήγαμε στο 4, να πω ότι εάν η λύση το 2004 δεν μας άρεσε, δεν πρόκειται να έρθει καλύτερη. Διότι την ώρα που μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η Κύπρος απέκτησε μια ισχύ. Δηλαδή, αν πάρεις τη δύναμη της Κύπρου σε σκαρίφημα από το 1974 στο 2026, πότε έπιασε έναν ύψωμα? Είναι το 4. Βεβαίως. Εάν τότε δεν το έλυσες, λύσει το τώρα που είσαι στον κατήφορο. Θα είναι, μπορεί να το λύσεις, αλλά δεν θα είναι τόσο υποφερτή όπως ήταν τότε. Δικαιολογημένα μπορείς να πεις δεν μου άρεσε, κύριε παιδί. Σίγουρα, σύμφωνοι. Αλλά να ξέρεις ότι δεν θα έχεις κάτι καλύτερο. Η λύση τότε μπορούσε να ήταν η καλύτερη δυνατή. Δεν ήταν η καλύτερη δυνατή για όσους το καταψήφισαν, διότι δεν το διαπραγματευτήκαμε. Σωστό. Το καλύτερο δυνατό. Σωστό. Όταν ο Ερντογάν τότε διακυβεύεται η φυσική του παρουσία και η πολιτική του σταδιοδρομία, ήταν έτοιμος να κάνει και άλλη κίνηση προς τα πίσω. Ονόμαζε τους Τουρκοκύπριους τρόφιμους. Θα σας ταΐζω μια ζωή. Ονόμασε τα κατεχόμενα μια γαουροτσιλίστρα. Για όσους δεν ξέρουν, η γαουροτσιλίστρα είναι μια μικρή περιοχή εδάφους που μόλις φορεί ένα ζώο να ξαπλώσει, να κυληθεί την πλάτη του. Δηλαδή 15 τετραγωνικά, ας πούμε. Έτσι ονόμασε τα κατεχόμενα. Με αυτήν τη φράση που σας λέω. Εάν εκείνη την ώρα που εκείνος δεν είχε, ήταν σε κάποια ανισορροπία, ήταν σε κάποια ανισορροπία και εσύ ήσουν στην πιο δυνατή στιγμή σου και έλεγες να είμαι πιο δυνατός του χρόνου, σημαίνει ότι δεν είχες καλή κρίση. Άσε που πάρα πολλοί τότε που καταψήφισαν, μιλώ για ηγέτες κομμάτων, όχι μιλώ για τον κόσμο, έλεγαν ότι τι σε πειράζει να λυθεί σε 6 μήνες. Και δεν καταλάβαιναν, το ετώνιζα τότε αυτό πάρα πολύ, ότι η δύναμη σου είναι τώρα. Δεν θα είναι μετά. Η στιγμή έχει σημασία στην πολιτική στιγμή, έτσι. Ναι. Όπως πολλοί λένε το 2017 η λύση ήταν καλύτερη που το 4. Συμφωνώ στα χαρτιά. Αλλά επί εδάφους δεν θα πήγαιναν, όσον και αν επιτρεπόταν να πάνε πίσω
Εγώ λέω πες ότι επιτρεπώ να πάνε 100.000. Θα πει 1.000, 2.000. Ενώ το 4 με μια όχι τόσο καλή λύση όπως λένε κάποιοι ότι ήταν σε σύγκριση. Θα πήγαινε το βάρος, θα πήγαινε η μόρφου, θα πήγαινε κόσμο. Άρα έχει σημασία το τι συμβαίνει μέσα στη ζωή των ανθρώπων κάτω από τις παραμέτρους της λύσης. 3 κοινοβουλευτικές θητείες στην Κύπρο και 2 πενταετίες στην Ευρώπη. Μεγάλη περίοδος. Νιώθεις περισσότερο πολιτικός, δημοσιογράφος ή άνθρωπος του λόγου? Εγώ νομίζω ότι ο άνθρωπος γεννιέται και είναι πολυτάλαντος. Η σχέση μου με την ποίηση, με την τέχνη, με τα γράμματα έχει σχέση με τις λέξεις. Μπορεί να επαρέβλαψε την πολιτική μου δράση υπό την έννοια ότι έρχονται στιγμές που δεν μπορούσες να κάνεις focus προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Το αισθανόμουν πάντα αυτό το πράγμα. Οι συγκυρίες δεν επέτρεπαν τη συγχώνευση αυτών των δεδομένων, να το βάλω έτσι. Δεν είναι και πολλά εύκολο να συνδυάσεις και να συνδέσεις την πολιτική. Μπορείς εφόσον ο μοχλός είναι στα χέρια σου. Εάν εσύ είσαι αυτός που είσαι, αλλά ο μοχλός, τους μοχλούς τους κρατούν άλλοι, είτε είναι αρχηγοί κρατών, είτε αρχηγοί κομμάτων κλπ., τότε αυτό το πράγμα δημιουργεί μια δυσκολία. Αλλά εάν έχεις το μοχλόν, νομίζω ότι όχι μόνο γίνεται, το χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε, δεν λέω για μένα, χρειαζόμαστε ηγέτη που μπορεί να εμπνεύσει και δεν μπορεί να εμπνεύσει αν δεν κατέχεις φιλοσοφία και ρητορική και μαθηματικά και γεωμετρία. Λογική. Ναι, όλα αυτά να κάνουν έναν ηγέτη ο οποίος να ξέρει ότι αυτός ο λαός δεν έχει κοινό όραμα, δεν έχουμε κοινό όραμα, αλλά να το δημιουργήσει και να το εκπέμψει πίσω στον λαό. Αυτό είναι που χρειάζεται σήμερα ο τόπος για να αισθανθεί ότι ρε παιδί μου έχουμε πούσουλα σε έναν τόπο που είναι γεμάτος μυστικά. Ναι. Είναι γεγονός ότι τώρα τα μυστικά, ένα μεγάλο μυστικό για παράδειγμα είναι οι δράσεις, οι αποφάσεις, οι πολιτικές της Ελληνοκυπριακής ηγεσίας στη δεκαετία του 60. Είναι πολλοί που πιστεύουν ότι είναι αυτές οι πολιτικές που δημιουργήσαν ουσιαστικά το κυπριακό πρόβλημα. Και είναι ανομολόγητο μυστικό. Ναι. Και πιο πριν ακόμα και μετά. Ναι. Και πριν το 1974 λίγο και μετά το... Είναι μια διαδρομή που δεν βάζουμε τέρμα. Ναι. Αλλά υπάρχουν στιγμές, έχεις δίκιο, που καθόρισαν πιο δραστικά την εξέλιξη των πραγμάτων στην Κύπρο. Για παράδειγμα, θυμάμαι σε μια συνέντευξη έχεις πει ότι πότε ήρθε το ρεύμα στο χωριό σου. Ήμουν 14 χρονών. Δηλαδή ήρθε το 70. Το 70, ναι. Αλλά στο χωριό το πιο πάνω που ήταν τουρκοκυπριακό, νομίζω η Ευρέτου. Πέρασε πάνω από μεγαλύτερο τουρκοκυπριακό χωριό το ρεύμα, τα σύρματα, και ήρθαν στην Αγουρδάλια που ήταν πιο μικρό χωρικό. Αλλά στην Ευρέτου δεν έκατσε το ρεύμα. Ναι, τους εχορηγούσα τσιμέντο, μπας και κάνουν πολυμολία, όλα αυτά. Δηλαδή αντί να κάνεις μια επίθεση ειρήνης σε μια εποχή που ήταν τόσο εύκρατη, τόσο ανοιχτή η συνείδηση των Τουρκοκυπρίων, που σχεδόν όλοι μιλούσαν ελληνικά. Αν δεν το έκαμε στην την ώρα, τι ψάχνεις στη συνέψη, λουστάγυρα ψάχνεις μετά. Μάλιστα. Πορεία τους βρεις, αλλά θέλει μια δυσκολία. Θυμάμαι το 1976, ήμουν 4 χρονών. Είχαμε πάει στην Επισκοπή της Λεμεσού πρόσφυγες. Μας είχαν δώσει έναν οικόπεδο για να χτίσουμε ένα αυτοστέγαση. Και περάσαμε το μισό των χωριών, το κάτω των χωριών κοντά στη θάλασσα ήταν τουρκοκυπριακό. Και το πάνω ήταν ελληνοκυπριακό. Και περνώντας από τις γειτονιές της τουρκοκυπριακές, ήμουν 4 χρονών και έμεινε στο μυαλό. Έβλεπα τα σπίτια, ήταν ξεχαρβαλωμένα τα πορτοπαράθυρα και οι παραστατοί, και ακόμα και οι παραστατοί, όχι μόνο τα παράθυρα και οι πόρτες. Δηλαδή αυτή η πράξη
από το 75-76 να ξυλώσουμε τα σπίτια τους. Νομίζω το βρήκα σε έναν ποίημα σου. Αυτό συνέβη δεν είναι απλώς εξαφάνιση από το παράθυρα και οι καρέκλες. Δεν φαίνεται ότι υπήρχε χορκόν. Και αναφέρομαι στη Λουκρούνου συγκεκριμένα. Όμως έχω ολοκληρωμένη εικόνα. Είμαστε ένας λαός. Ό,τι εκάμαμε κάμνουν. Ό,τι κάμνουν εκάμαμε. Σήμερα αναστηλώνονται εκκλησίες στα κατεχόμενα και τζαμιά από εδώ κλπ. Ενώ επιτρέπουν την αναστήλωση, δεν επιτρέπουν να παγάεις λειτουργία. Ναι. Καλά ρε άνθρωποι. Κάμε κάτι. Ναι. Οι εκκλησίες που έγιναν στάβλοι. Ναι. Στάβλοι. Δεν μπορείς να μπεις μέσα. Είμαστε ένας λαός με τον ίδιο χαρακτήρα, τις ίδιες δυνατότητες, τις ίδιες παλιαθροπιές, τις ίδιες καλοσύνες. Δηλαδή, όταν λέω εγώ ότι οι Ελληνοκύπριοι έκαναν έτσι, εννοώ ότι πολίτες αυτού του λαού έκαναν έτσι. Δεν διαχωρίζω εγώ τους Ελληνοκύπριους από τους Τουρκοκύπριους στην ευθύνη τους για το τι συμβαίνει εδώ μέσα. Βεβαίως, την εποχή που ήρθε η ανεξαρτησία, από τη στιγμή που τα ενία ήταν περισσότερο στα χέρια των Ελληνοκυπρίων, ναι, είχαμε περισσότερες δυνατότητες αυτού που είπα προηγουμένως, επίθεση ειρήνης. Είχαμε μεγαλύτερη ευθύνη. Ο Μακάριος το είπε καθαρά στον Καραμαλή, είναι κατεγραμμένο ότι περιμένουμε, του λέει, να φύγουν. Πόσο θα ανθέξωση. Πόσο θα αντέξω. 6 μήνες, 10 μήνες θα φύγουν όλοι. Μα η πολιτική αυτή είναι κατεγραμμένη, το είπε ο άνθρωπος. Ναι. Ότι αυτή ήταν η πολιτική μας. Ότι κάνουμε πολιτική αντοχής. Ναι. Ότι θα τους φέρουμε σε ένα σημείο. Ναι. Και όποιος πήγαινε να σπουδάσει στην Τουρκία δεν το επιτρέπανε να επιστρέψει, γιατί έφυγε χωρίς βίζα, ανοησίες. Ναι. Αλλά επαναλαμβάνω, είμαστε ένας λαός. Ο ίδιος χαρακτήρας, οι ίδιες καλοσύνες, οι ίδιες παλιαθροπιές. Υπάρχει αυτό που λέμε κυπριακή ταυτότητα. Αυτή η συζήτηση θα πάρει ακόμα μερικούς αιώνες. Υπάρχουν άνθρωποι στην Κύπρο που όταν τους ρωτήσεις σου πει είμαι Έλληνας της Κύπρου. Κάποιος άλλος σου πει είμαι Ελληνοκύπριος. Κάποιος άλλος θα σου πει είμαι Κύπριος. Και στους Τουρκοκύπριους το ίδιο. Θα σου πει είμαι Κύπριος, άλλος θα σου πει είμαι Τουρκοκύπριος, άλλος θα σου πει είμαι Τούρκος. Το τι είναι η ταυτότητα στο τέλος τι έχει να κάνει με το τι γράφει πάνω η Νικολού Αποκράτης, είναι τι συνείδηση έχεις, αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να αποκτήσουμε συνταγματική συνταγματικών πατριωτισμών. Αυτό είναι το σύνταγμα μας, θα το υπηρετήσουμε. Ναι. Έχεις δίκιο. Για συνταγματικό πατριωτισμό μίλησαν και στη Γερμανία, νομίζω τότε, δεκαετία του 60. Και αυτή η ιδέα μας ταιριάζει πολλά στην Κύπρο ως δικοινοτικό κράτος. Αλλά δυστυχώς συνεχίσαμε και τη δεκαετία του 60, και ειδικά που μέσα στα σχολεία μας να παράγουμε αφηγήματα, ιδεολογήματα και εκπαίδευση και παιδεία, η οποία ουσιαστικά εστρεφόταν ενάντια στο κυπριακό κράτος. Όταν απεφασίστηκε κάποτε να ονομαστεί έναν έτος στα σχολεία έτος Ομοσπονδίας, μετατράπηκε σε έτος εναντίον της Ομοσπονδίας. Υπήρξε τόση αντίσταση του αλλιώτικων και τα παλιού φερμένων, δεν τα αντέχουν οι άνθρωποι. Μάλιστα. Θέλει λαού. Θέλει μια ευγένεια στην προσέγγιση. Θέλει μια έμπνευση. Όταν φέρεις το καινούριο πρέπει να το φέρνεις με μια έμπνευση, με μια αίσθηση βεβαιότητας, ηγεμονίας ιδεολογικής. Ιδεολογική ηγεμονία δεν έχουμε. Δεν είχαμε ποτέ. Ας πούμε, μου κάνει εντύπωση ότι μόνο στην Λεμεσόν έχει μεγάλη και σημαντική οδό ανεξαρτησίας. Και εντάξει, αφού το λες αυτό, να σου πω ότι οι πρώτοι νεκροί της ανεξαρτησίας, οι περασπιστές της ανεξαρτησίας, ήταν ο Αϊχά Χικμέτ και ο Γιουρκάν. Και δεν υπάρχει πουθενά μία οδός με το όνομά τους. Όχι μία οδός, μία πλακούα κάτω στον δρόμο. Δεν υπάρχει πουθενά. Οι πρώτοι υπερασπιστές της δημοκρατίας. Ίσως και οι μόνοι μάρτυρες του δικοινοτισμού που έχουμε. Δηλαδή δεν έχουμε άλλους που πεθάναν για το κράτος του 60. Δεν πεθάνα για την κοινότητα, πεθάνα για το έθνος, αλλά όχι για το κράτος του 60.
θα ήθελα πολλά να κάνουμε, να κλείσουμε ή να συζητήσουμε και την πολιτική κατάσταση στην Κύπρο. Σήμερα υπηρέτησε στο ΑΚΕΛ από κερίες πολιτικές θέσεις για πολλά χρόνια. Ξέρεις τα πολιτικά κόμματα στην Κύπρο, ξέρεις τη λειτουργία της Βουλής, ξέρεις το πολιτικό σύστημα και θα ήθελα να το δούμε μαζί, να μας πεις τώρα πού το βλέπεις να κινείται, πώς το βλέπεις, είναι προστασία διέξοδα, είναι σε αμηχανία, το βλέπεις να χάνει την μπάλα, πώς νιώθεις, πώς βλέπεις το ΑΚΕΛ. Καλά, είναι σε αναταραχή όλο το κομματικό σύστημα στην Κύπρο, με επακόλουθα αυτά που στα οποία ακροθυγώς αναφερθήκαμε πριν, δηλαδή το κόμμα του Φιδία ή το Ελάμι κλπ. Και είπα νομίζω στη συζήτηση μας ότι δυστυχώς θα τα ζήσουμε. Οι μεγάλες αλλαγές, τις μεγάλες αλλαγές τις φέρνεις όταν είσαι ψηλά, όταν είσαι δυνατός. Και η αλλαγή φαίνεται και είναι ότι προέρχεται εκ της δυνάμεως σου. Εάν επιχειρήσεις αλλαγές όταν είσαι στο βούτυμα, όταν είσαι στα κάτω σου, μεταφράζεται ότι δεν μπορείς τι άλλο να κάνεις τώρα, δεν κάνεις αλλαγές. Λοιπόν, άρα αργήσαν κόμματα και μεγάλα και μικρότερα να κάνουν αυτήν την αλλαγή την ώρα που μεσουρανούσαν. Ή αν θέλετε ακόμα να πω ΑΚΕΛ και Δυσί, όταν υποτίθεται ήξεραν όλοι οι Κύπρος ότι συμφωνούσαν στη λύση του Κυπριακού και δεν κατάφεραν ουσιαστικά να συνεργαστούν. Δηλαδή ο κύριος Κληρίδης έριξε τον Βασιλείου για να έρθει εκείνος και όταν ήρθε εκείνος δεν ακολούθησε την πολιτική που έλεγε ότι ήταν σωστή τα πρώτα 5 χρόνια. Μετά περάσαν τα χρόνια. Ή τα όχι και τα ναι την ώρα που ανέμενες κάτι άλλον από κόμματα. Εγώ τούτον όμως που θέλω να σου πω είναι ότι καταλαβαίνω ότι πολλοί μέσα στο ΑΚΕΛ θέλουν τον Τάκη να πει κάτι ρε παιδί μου που ακούγεται σαν κριτική. Δύσκολη εποχή περνούμε άσχημα ρε, εν το θωρείς, να μας πεις και εγώ το κατανοώ αυτό, διότι μπορεί να έχω πράγματα να πω. Δεν βγάζω έξω, δεν είμαι έτοιμος, ούτε θέλω να είμαι υπερβολικά κριτικός δεν είναι δίκαιο μετά και την πάροδο του. Όμως από την άλλη δεν επιτρέπω σε κανένα να μου ανακόψει το δικαίωμα της κριτικής. Ή επειδή υπηρέτησες τόσα χρόνια, κλείς το στόμα σου τώρα, καλά σε βγάλαμε, εν άδικον τούτον και για εκείνους που το λένε, δεν ξέρω ποιοι το λένε, αλλά και για μένα. Επειδή εκλέγηκα 5 φορές τώρα, κλείς το στόμα σου. Όχι, δεν το λέει κανένας, δεν λέω ότι το λέει κανένας, αλλά εγώ σκέφτομαι ότι έχω υποχρέωση απέναντι στους ψηφοφόρους που με τίμησαν 5 φορές σχεδόν πάντα πρώτον, εντάξει, και δεν θέλω να στενοχωρήσω κανέναν από αυτούς που με ψήφισαν, έστω και αν πολλοί από αυτούς έφυγαν. Εντάξει. Από την άλλη όμως, δεν μπορώ να επιτρέψω στον εαυτό μου την σιγήνα σειρμάτου. Δεν γίνεται. Είπα και πριν ότι ασχολούμαι με τον λόγο, τη σκέψη. Τι θα έπρεπε και πότε, γιατί έχεις πει ότι η στιγμή μετρά. Στο απόγειο λες, ας πούμε το ΑΚΕΛ και ο συναγερμός βρέθηκαν σε κάποια στιγμή σε ποσοστά από 35%. Πάνω από 60 μαζί και οι δύο. 35% το καθέναν, και ο συναγερμός έφτασε και κοντά στο 40% σε κάποια φάση. Ο Δυσί 38% νομίζω είχε μια εποχή και το ΑΚΕΛ έφτασε 34% νομίζω. Σε τις εποχές έπρεπε να κάνουν τις μεγάλες τους αλλαγές, το είναι αδυνατή, έτσι. Αυτό λέω. Το ΑΚΕΛ τι θα πρέπει να αλλάξει. Θα πούμε και για τον συναγερμό. Να σου πω, έχω άποψη, αλλά πραγματικά δεν θεωρώ ότι προσφέρω οτιδήποτε. Στον εαυτό μου είσαι εσένα, να αρχίσει σήμερα να λες πρέπει να κάνει έτσι τότε. Διότι μεγάλα κόμματα της αριστεράς, πανευρωπαϊκά, όταν έκαναν μια κίνηση αλλαγής απότομη ή διασπόντο ή καταστρέφονται. Εάν δεν την έκαναν, έπαιρναν τον κατήφορο. Και δεν είναι εύκολες οι απαντήσεις, για να είμαι ειλικρινής. Μιλάς για το κόμμα της Ιταλίας. Της Ιταλίας. Δεν σε όλα τα αριστερά κόμματα στην Ευρώπη.
όταν επιχείρησαν δραστική αλλαγή, υπήρχε διάσπαση. Εάν δεν επιχειρούσαν αλλαγή, υπήρχε πτώση. Άρα είναι ο ηγέτης ο οποίος καθορίζει η αλλαγή να μην συνεπάγεται αυτού του είδους τη διάβρωση. Και υπήρχαν εποχές που το ΑΚΕΛ είχε την δυνατότητα να κάνει αλλαγές, διότι θα εκπορεύονταν από έναν οργανισμό, από ένα σώμα που εξέπεμπεν σταθερότητα, βεβαιότητα, ή να επιτρέψει το να ακούγεται η διαφορετική άποψη παρά να δίνεται η εντύπωση ότι δεν μπορεί να ακουστεί η διαφορετική άποψη. Να σας πω, ας πούμε, για τον Άστρα που έχω υποχρέωση να πω, έχω δικαίωμα μάλλον και υποχρέωση. Ο Άστρα ήταν γνωστό ότι ήταν σταθμός του ΑΚΕΛ, αλλά έλεγαν όλοι. Σταθμός του ΑΚΕΛ, αλλά. Εκείνον το αλλά είναι που κρατούσαν, έστελναν υποδόρια μηνύματα σε μεγαλύτερο εύρος της κοινωνίας. Αυτό είναι που νομίζω ότι έπρεπε όχι να επιτραπεί, να επιβληθεί. Εγώ πλέον βλέποντας μια απόσταση, φυσικά δεν θα συμφωνήσουν οι φίλοι και τα μέλη του ΑΚΕΛ με τούτο που να πω, οι ψηφοφόροι του περισσότεροι. Νιώθω ότι κράτησε μια διαχρονικά αντιευρωπαϊκή στάση, η οποία θεωρώ ότι δεν είναι σωστή. Δηλαδή θεωρώ ότι η Ευρώπη είναι καλός χώρος για να υπάρχει Κύπρος, ότι η Κύπρος παίρνει περισσότερη αξία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να σου πω, υπήρχε μέσα στο κόμμα, δεν ξέρω σήμερα, η ομάδα εκείνη που θεωρούσε ότι αυτός ο οργανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι ωφέλιμος για τους ανθρώπους της Ευρώπης. Okay. Εγώ ήμουν της άποψης και είμαι, αλλά δεν είμαι μόνος. Χιλιάδες μπορεί να επικράτησε τούτη η εικόνα που είπες, αλλά ξέρω ότι δεν είναι λίγοι άνθρωποι που ψηφίζουν ΑΚΕΛ, που πιστεύουν ότι έχει τα κακά της. Εγώ πριν λίγο την εκατήγγυλα για αμοραλισμό για τη στάση της. Και όχι μόνο. Αλλά πρέπει αυτό λέει μέρα νύχτα και ο ηγέτης του κόμματος. Πρέπει εδώ είναι ο χώρος μας. Το είπε και στο τελευταίο συνέδριο. Όμως δεν αρκούν βέβαια τα λόγια. Οι εντυπώσεις είναι πιο βαριές από την αλήθεια πολλές φορές. Έτσι επέρασε μια εντύπωση, δικαιολογημένα επέρασε, μια εντύπωση ότι το ΑΚΕΛ θέλει την κατάρρευση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ βλέπω από τις αντιδράσεις του κόσμου του στα social, γιατί εκεί βιώνουμε τις μέρες μας, έτσι. Εκεί εκφράζονται όμως, δεν εκφράζονται οι πιο αψίκοροι. Ίσως. Πετάσσεται πιο εύκολα. Από τη μια στο ΑΚΕΛ να καταλογίσει κάποιος του θα την έλεγα δυσφορία σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο συναγερμό έχει κάποιος να καταλογίσει ότι έχει συντηρήσει ουσιαστικά τον γρηβισμό όλα αυτά τα χρόνια από την ίδρυση του και έρχεται αυτή τη στιγμή και συναγωνίζεται με το ΕΛΑΜ, έφτασε σε το σημείο το ΕΛΑΜ, το ποιο είναι το πιο γρηβικό. Όταν μια φορά στην Κυπερούντα, νομίζω είχε μια εκδήλωση πρώην Απρίλη και πήγαινε και η πρόεδρος του συναγερμού. Και εκεί μια ομάδα, μάλλον του ΕΛΑΜ, της φώναζαν Ελλάς Κύπρος Ένωσης. Και ξέρεις τι τους είπε? Μα σε ποιους τα λέτε? Σε μένα, σε τα μας. Και εγώ είμαι. Και κάποιος είπε προχτές, ένας άλλος, εμείς πηγαίναμε λέει στα μνημόσυνα του Γρήβα πολύ πριν υπάρξει το ΕΛΑΜ. Βεβαίως. Άρα υπάρχει ένας συναγωνισμός, ποιος είναι ο πιο ενωτικός. Μα είναι τελείως έλλειψη διαβάσματος της ιστορίας όταν εξακολουθεί σήμερα το 2026. Ανταγωνίζεσαι σε ενωτισμό. Ανταγωνίζεσαι, είμαι πιο γρήγορος. Σε γρηγορικός, είναι πιο ενωτικός. Ανοησίες. Το 2026 σε μια Ευρωπαϊκή Κύπρο, η οποία υποτίθεται παλεύει. Είπα ότι λάθη αυτών των δύο κομμάτων, το μεγαλύτερο του λάθος είναι υπήρχε δυνατότητα κάποια στιγμή να συνεργαστούν. Κυρίως στην εποχή που
ο κύριος Κληρίδης υποστήριζε τον Βασιλείο όταν ήταν πρόεδρος για 4,5 χρόνια. Εάν εκεί παρέμενε πιστός, έστω και αν επανεκλεγόταν ο Βασιλείο, τι θα χάνες, αφού θα υλοποιούνταν τα οράματα σου. Εκεί νομίζω ήταν κορυφαίο, ήταν το μεγάλο τραγικό λάθος του Κληρίδη, και ακολούθησε περίπου ως απάντηση και το τραγικό λάθος του Αγγέλ με την επιλογή του Τάσου, έτσι. Περίπου ως απάντηση. Μιλάς σε κάποιον ο οποίος, το είπαμε πριν, ότι από τα 100 τόσα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής, εγώ ήμουν αυτός που καταψήφισα αυτή την επιλογή. Εγώ γνώρισα τον Τάσον καλά, μου είναι συμπαθής άνθρωπος. Πολλοί νομίζουν ότι δεν το γουστάει. Δεν είναι έτσι. Μου ήταν πάρα πολύ συμπαθής σαν άνθρωπος. Είχε μια σεμνότητα που κάποτε νόμιζες ότι έχει στοιχείο δειλίας. Καθόλου δεν ήταν έτσι. Ήταν πολύ ισχυρογνώμων κλπ. Όμως είχε στοιχεία που με έκαναν εμένα να σκεφτώ ότι είναι Τάκη μου, δεν εξεγελάσε τον κόσμο του Αγγέλ τότε? Εγώ νομίζω ότι ήξερεν ότι δεν θα άφηνε τα πράγματα να πάνε σε οποιαδήποτε λύση. Νομίζω ότι το ήξερε. Και τον κοροϊδεύε τον κόσμο του Αγγέλ, έτσι. Το λυπούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Νομίζω ότι το ήξερεν ότι οποιαδήποτε λύση δεν είναι καλύτερη, ποτέ δεν θα είναι καλύτερη από το τι έχουμε τώρα. Και πρόσεξε όμως σήμερα που έχουμε φτάσει. Από το η δεύτερη καλύτερη λύση μπορεί για κάποιους να είναι η πρώτη καλύτερη λύση. Όμως εξακολουθώ να νομίζω ότι χωρίς υπογραφές το Κυπριακό είναι εκκρεμότητα. Ναι. Με κινδύνους. Ναι. Μπορεί να μην εμφανιστούν αύριο, δεν ξέρεις πότε αυτό που λέμε κίνδυνος θα γίνει μια μικρή θριαλίδα. Ναι. Ενώ όσο δεν υπάρχουν υπογραφές υπάρχει μια εκκρεμότητα. Και πιστεύω ότι ο Κουτέρες και η Ολκίν, εάν πάμε σε διαπραγματεύσεις ουσιαστικές, θα θέσουν διλήμματα. Ναι, θα πιέσουν για να πάρθουν αποφάσεις. Θα θέσουν διλήμματα, αυτό το πιστεύω. Τάκη μου, θα μπορούσαμε να συζητήσουμε για πάρα πολλά άλλα πράγματα, για παράδειγμα για το Κραν-Μοντανά, για την συμπεριφορά του Αναστασιάδη εκεί πέρα, του πρώην Προέδρου, αλλά και του επιτελείου γενικότερα. Δηλαδή, έχεις άποψη τι έχει γίνει στο Κραν-Μοντανά, διότι το συζητώ σχεδόν με όλους τους καλεσμένους. Να το πω με μια φράση, οπωσδήποτε χάσαμε μια ευκαιρία να δούμε αν είχαμε ευκαιρία. Νομίζω τα λέει όλα. Δηλαδή, άφησε τους πρωθυπουργούς να έρθουν. Να δούμε. Γιατί το απέτρεψες, κυρία Αναστασιάδη? Άφησε τον να έρθει, θα ερχόταν και ο πρωθυπουργός της Τουρκίας να βγει τέλεια που. Άφησε το πάνω του. Άρα νομίζω ότι δεν ήθελαμε την ευκαιρία. Να υπάρξει ευκαιρία. Δεν ήθελαμε. Και αυτό ακριβώς ανάγνωσε και ο Κουτιέρες και έληξε το παιχνίδι. Νομίζω ότι αυτή η φράση είναι η φράση που αφαιρεί οποιοδήποτε επιχείρημα από αυτούς που λένε ίσως δίκαια ότι η Τουρκία δεν ήθελε. Είπε έτσι αλλά δεν το εννοούσε. Άφησε τους να έρθουν. Και τότε θα φαινόταν αυτό που λες ότι εσύ είδες. Θα φαινόταν και στον άλλον που λέει δεν το είδα. Έχεις δίκιο. Να δούμε και λίγο τα θέματα της περιβόητης διαφθοράς, κατά πόσον είναι όντως οριζόντια, κατά πόσον είναι η δεύτερη φύση του πολιτικού μας συστήματος και κατά πόσο συνδέεται και με τη μία επίλυση του Κυπριακού. Το ακούω αυτό από πολλούς ότι συνδέεται. Εγώ νομίζω διαφθορά θα είχαμε και με λιμένο το Κυπριακό. Είπαμε πριν ότι είμαστε ένας λαός με εκείνα τα κουσούρια και εκείνα τα πλεονεκτήματα. Διαφθορά υπάρχει. Υπάρχει θέληση ενός κομματιού της κοινωνίας να το πολεμήσει. Ακόμα δεν έχει το leverage, δεν απέκτησε το πάνω χέρι. Υπάρχουν διαβρωμένα στοιχεία στον αγώνα καταπολέμησης της διαφθοράς σε
πολλούς τομείς της κοινωνίας. Κάποιος μπορεί να μπει και στην ίδια την αστυνομία, σε κόμματα, γιατί να μην το πούμε. Αλλά όλα έχουν υποχρέωση να αποδειχτούν. Και αυτό είναι επίσης δημοκρατικό. Αλλά πολλοί κρύβονται πίσω από το γεγονός της αδυναμίας να το φανερώσεις των διεφθαρμένων. Δεν είναι εύκολο. Η δημοσιογραφία παίζει κάποιο ρόλο εδώ, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε αρκετά δυνατή διερευνητική δημοσιογραφία που να πιάσει θέματα, να τα χτυπήσει κάτω. Δεν έχω δει. Σήμερα οι δημοσιογράφοι, τολμώ να πω, είναι απλήρωτοι. Ναι. Πληρώνονται πολύ χαμηλά. Και αντί μια δουλειά, 13. Έχει καταρρεύσει αυτό το. Και έτσι έχουν μείνει λίγοι οι οποίοι κάτω από κάποιες συνθήκες τους δίνεται αυτή η ευκαιρία της διερεύνησης. Όμως στη συνέχεια έχουμε καταντήσει δημοσιογραφία να είναι η συνέντευξη. Ναι. Δεν λέει πολλά πράγματα. Η κάλυψη ενός γεγονότος. Είναι η διερεύνηση ενός γεγονότος. Τολμώ να πω ακόμα και με την κάμερα. Δεν ξέρεις ότι εγώ βγάζω πληροφόρηση τώρα. Όπως αυτό που το βίντεο που κυκλοφόρησε πρόσφατα, ανεξαρτήτως κινήτρων, ήταν μια έκφραση διερευνητικής δημοσιογραφίας, έτσι. Διεφθαρμένης δημοσιογραφίας. Ξέρουμε τα κίνητρα. Ήταν πιο διεφθαρμένοι από αυτούς που ήθελαν να καταγγείλουν. Σωστά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτοί που καταγγέλθησαν υπολείποντο προβληματικοί. Ναι, αλλά σαν πρακτική, θέλω να σου πω, σαν πρακτική ήταν μια καλή πρακτική. Δεν ξέρω αν θα το καταφέρουμε τούτον έγκαιρα. Το έγκαιρον έχει σημασία, την καταπολέμηση της διαφθοράς. Διότι εδώ γεννιέται και ένα άλλο πρόβλημα. Επειδή υπάρχει διάχυση της διαφθοράς, δεν μπορούμε να δούμε τίμιον άνθρωπο. Ναι, μας φαίνεται παράξενο. Όχι, δεν το πιστεύω, ρε παιδί μου, ότι είσαι τίμιος. Είσαι και εσύ. Τελειώνει. Οπότε δεν μπορούν οι αδιάφθοροι, δεν μπορούν να πολεμήσουν τη διαφθορά, διότι εύκολα τα πελώνονται ότι είναι μέρος. Δεν μπορεί να το κάνεις. Τάκη μου, έχουμε ολοκληρώσει το χρόνο μας. Σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Μια πλούσια συζήτηση, η οποία φυσικά έτσι τελειώνει. Εγώ ευχαριστώ ξανά.